θα με θυμηθείς, να το θυμηθείς. Τι έγινε, παιδιά? Πού πήγε η σφαίρα? Εγώ δεν έπαθα τίποτα. Ούτε κι εγώ. Τέτοι. Όχι, καλά είμαι. Σύση, τι κάνεις εδώ? Εσείς τι κάνετε εδώ? Ψάχνουμε μια σφαίρα, μήπως την είδες? Κυρία Μπία, τι κάνετε? Μια γάζα ήθελε ο άνθρωπος στα αυτή του. Τι κάνετε? Τι κάνω, σαν πως κι εγώ ξέρω τι κάνω. Το πόδι πώς πάει? Προσπαθώ. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ? Μου τηλεφώνησε ο Σάββας. Τι? Κυρία Μπία, εξηγήστε μου τι γίνεται. Γίνεται... Τι γίνεται? Ό,τι βλέπεις κι εσύ γίνεται. Και τι... Πάψε κι εσύ. Α, παπα, δεν θέλω να το βλέπω εγώ αυτό. Γιατί το έδεσες όλο το κεφάλι, θα σκάσει. Όχι, τη μύτη την έχω αφήσει ανοιχτή και το στόμα είναι ανοιχτό. Τώρα είναι κλειστό, γι' αυτό είναι κλειστό. Άμα είναι ανοιχτό, είναι ανοιχτό. Άνοιξε καλέ. Το στόμα άνοιξε. Ορίστε, βλέπεις. Μάλιστα. Και αν βάλεις και 2-3 στυλό μέσα, γίνεται μια ωραιότατη μολυβοθήκη. Έλα καλέ να το ξετυλίξουμε το παιδί. Πού είναι το παιδί μου? Ποιος είναι αυτός ο Τουταγχαμών? Αγόρι μου, ασά μου, καμάρι μου, 2 μέτρα παλικάρι και σε κάνανε σουτζούκ λουκούμ. Μίλησέ μου, παιδάκι μου. Ποιος είναι? Δεν βλέπει. Όχι, η συσκευασία φταίει. Τα ματάκια είναι μια χαρά. Σήκω, αγόρι μου, να αγκαλιάσεις τη μάνα σου. Και τι? Ποια κέτη, βρε, που άμα σηκωθείς θα σε κάνω μαύρο στο ξύλο. Εσύ τα κάνες όλα. Γιατί έκανα εγώ? Του κάνες μάγια. Τι μάγια? Μελάγια, τι μάγια. Το έδεσες το παιδί, το έδεσες για να το έχεις δικό σου. Όχι, δεν το έδεσα εγώ το παιδί. Εγώ το έδεσα. Αλλά άμα θέλετε, το λύνω κιόλας. Θα σας βάλω φυλακή. Και τις 4. Όπα, sorry. Λέει και εμένα, εγώ επίσκεψη ήρθα. Ούτε που με νοιάζει. Ξέρεις από πού είμαι εγώ? Εγώ είμαι από τη Μάνη. Μπα, και ο γιος σας γιατί είναι από την Αίγυπτο? Καταρχήν, έχετε μεγάλη διαφορά ηλικίας. Πόσο είναι, κυρία Τόγκα? Έλατε, δεν λέει. Εγώ είμαι 23. Να τα εκατοστήσεις. Έχετε πάντως. Τι θα πούν οι φίλοι σου? Δεν έχω και πολλούς. Και αν πρέπει για χάρη της να τους παρατήσω, θα το κάνω. Και πού θα πηγαίνετε? Εσύ θα θες να πας σε κλαμπ, εκείνη θα θέλει να πάει στο Μέγαρο. Θα πηγαίνουμε εκεί που θέλει να πάμε αυτή, αρκεί να είμαι μαζί της. Ναι, αλλά τι θα γίνεται στο σχολείο? Εσύ θα είσαι στο θρανείο, εκείνη θα είναι στην έδρα. Τι θέλεις τώρα, να χάσει και τη δουλειά της? Θα φύγω εγώ από το σχολείο, αν είναι να σταθώ εμπόδιο στην καριέρα της. Δεν θα φύγει αυτή. Και πού θα πας? Θα δουλέψω. Θα δουλέψω για να μην της λείψει τίποτα. Ένα τέτοιον άντρα θα ήθελα κι εγώ. Τώρα τα λες αυτά. Σε 5 χρόνια θα λες άλλα. Τα ίδια θα λέω και σε 5 χρόνια. Από τα 16 μου που πρωτομπήκε στην τάξη, αυτήν αγάπησα. Πέρασαν 7 χρόνια και δεν άλλαξε τίποτα. Γιατί να αλλάξει σε 5? Μήπως να μιλήσουμε στην άλλη? Και αν δεν ταιριάζετε στο ζώδιο, ξέρεις τώρα, η κυρία Κέτη είναι λιοντάρι. Τα λιοντάρια δεν ταιριάζουν με όποιο και όποιο. Εσύ τι ζώδιο είσαι? Το ξώτης. Ταιριάζουν. Κόλλος με φρακή. Δεν μου λες, αγάπη μου, τι οροσκόπο έχεις? Η κυρία Τόγκα τι έχει? Όχι, εσύ θα μου πεις πρώτα, γιατί μπορεί να μου πεις ψέματα. Υδροχό. Η άλλη τι έχει? Δίδυμο. Ταιριάζουν. Δεν μου λες και κάτι άλλο? Σελήνη, πού έχεις? Στο ζυγό. Τι? Η άλλη την έχει στον κρυό. Και? Τι και? Αν είσαι λιοντάρι με οροσκόπο δίδυμο και σελήνη στον κρυό και συναντήσεις το ξώτη με οροσκόπο υδροχό και σελήνη στο ζυγό. Τι? Παντρεύεστε! Αν δεν με πιστεύεις, πάρε και την Ασυμπίλιου. Από την Πία πες της. Τάμι μου, αυτός είναι ο Μάκης. Χάρηκα. Τι έπαθε το πόδι σου? Το πυροβόλησα. Ναι, κάτσε μακούλι. Πείτε τα τώρα εσείς, μια χαρά θα τα ταιριάξετε και τα δύο πυροβολημένα είσαστε. Είμαι σχεδόν σίγουρη ότι αυτός που είδα να απομακρύνεται από τον τόπο της έκρηξης είναι ο παρανοϊκός εμπριστής που ψάχνει
σύσσωμο το πυροσβεστικό σώμα. Κοντινά. Κοντινά κάνεις, κοντινά. Δεν γράφει καλά. Δεν πειράζει, γράφει, δεν γράφει, πρέπει να ευχαριστηθεί κοντινά. Σε πόσα επεισόδια θα είναι? Μόνο σε αυτό. Έλα, κάνε κανένα κοντινό. Ελπίζω Άντε πήγαινε. η κατάθεσή μου στην πύραρχο Βερόνικα Δεσίλα να ρίξει άπλετο φως σε αυτή τη σκοτεινή υπόθεση. Ζητήσατε να με δείτε. Ναι, λοιπόν. Σας ακούω. Τι είναι? Ένας από τους σκηνοθέτες. Ένας από τους σκηνοθέτες. Πόσους έχετε το σύνολο? Με το Τζιτζίνγκο ή χωρίς? Χωρίς. Τρεις. 1 στα 3. Και δεν μου λες πώς τον λένε? Έχει και αυτό το δύσκολο όνομα. Γιώργος. Ascoltami. Ti prego. Io ti giuro. Ecco il mio destino, parlarti come la prima volta. No, non dire nulla. Τι θα γίνει τώρα, έτσι θα είμαστε? Πώς έτσι? Πώς, έχετε πέσει με τα μούτρα στη σαλάτα, μια κουβέντα δεν έχουμε πει. Αφού εδώ ήρθαμε για να φάμε. Για να φάμε, όχι να βοσκήσουμε. Tu sei il mio sogno promesso. Τι έγινε, αρκούν οι πάπιες? Σε λίγο θα είναι έτοιμες. Δεν βιάζει, Χριστιανέ μου, τώρα βγήκατε για κυνήγι. Δεν βλέπεις εδώ, τελειώνει η σαλάτα. Γύρε το κεφάλι μπροστά. Μάλιστα. Όχι, όχι. Γύρε το αριστερά. Αριστερά τώρα. Μάλιστα. Έτσι βέβαια είναι λίγο άβολο. Δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να βγει ρεαλιστικό. Πάνω να δω πώς γράφει. Τα βλέπει. Δεν με αφήνει και να του εξηγήσω. Τι θα του λέγατε δηλαδή? Θα του έλεγα ότι... Τέλος πάντων θα του εξηγούσα ότι... Κάτι ξέρει που δεν σας αφήνει. Πες το ψέματα. Κυρία Μπία, μιλήστε του. Όπως τα είπατε σε μένα, θα τα πείτε και σε αυτόν. Αλλά έχει τρελαθεί. Εγώ περίμενα να μου πεις να το διαολοστείλω. Τώρα που ασχολούμαι με την πολιτική, έχω γίνει διπλωμάτισσα. Γύρε κι άλλο το κεφάλι. Πιο πολύ. Πόσο πιο πολύ? Όσο πάει. Θέλω να βγει ρεαλιστικό. Μα έτσι δεν θα βγει ρεαλιστικό. Ο Αφιένας μου θα βγει. Γύρε το όλο πίσω τώρα. Μάλιστα πίσω. Και εσείς δεσποινείς. Τι να τυλούσω? Τελειώνετε και επιτέλους οι άλλοι που είναι. Τώρα καλέ έρχεται. Ρε εσύ, πες του τίποτα. Σαν ιστερικός κάνει. Τι λέτε καλέ και να χάσουμε ένα ψηφοφορό? Υπομονή κυρία Μπία. Ό,τι σας λέει εσείς κυρία. Πού θα πάει κάποια στιγμή θα ηρεμήσει, θα του εξηγήσετε. Πώς πάει? Δεν μ' αρέσει. Δεν είναι ρεαλιστικό. Ρεαλιστικό θα ήταν μόνο Αν ήμουν από πλαστελίνη. Τι? Συγγνώμη. Είναι αυτή φυσιολογική στάση ανθρωπίνου σώματος? Μια χαρά είναι η στάση. Απλώς εσύ δεν ξέρεις που να βάλεις το κεφάλι σου. Να το βάλω τότε μέσα στο σιρτάρι, να αφήσω τα ποδαράκια απ' έξω να παίζουνε μόνα τους. Αστιάκι βρε! Θα έρθει την Τενίση για καφέ. Τι πράγμα? Θα πας κάπου. Όχι. Πού να πάω δηλαδή? Στο πριβέ. Και εδώ η πόρτα του γραφείου. Όλο το πυροσβεστικό σώμα έχει κινητοποιηθεί. Παπα, αυτό το επεισόδιο. Από ώρα σε ώρα. Ασύλληπτα. Όλα θα ακριβώς τελειώσει. Θα σας πιάσουν. Το κτίριο είναι περικυκλωμένο ακόμα και να μας σκοτώσετε. Δεν θα πάτε μακριά. Θα σας πιάσουν και δεν θα σας αφήνουν. Την ακούς μητέρα? Μπλοφάρι. Με τη βλέπεις που τρέμει σαν ψάρι. Τρέμω για το παιδί μου. Σας παρακαλώ, σκοτώστε με αλλά αφήστε το παιδί μου να ζήσει. Είναι το μόνο που έχω. Κι άλλα 10. Σ' αγαπώ, μαμά. Εγώ σ' αγαπώ, παιδί μου. Κι εγώ σ' αγαπάω, μαμά. Εσύ σκάσε. Πού τα σκέφτεται όλα αυτά? Ακούς αυτή? Ποιος? Τι θα ακούς Ο Τσιτσίγκος.
Έλαντε. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Φοβερό. Είναι όλα ψέμα. Τώρα δηλαδή εσείς είστε μάνα και κόρη από τη μία και μάνα και κόρη από την άλλη. Ναι, είναι. Υπέροχο. Υπέροχο. Αυτά είναι τραγωδίες, όχι τα αρχαία. Τι να μας πει τώρα και ο Σοφοκλής και ο Ευρυπίδης και ο... Πώς το λένε αυτό τον άνθρωπο. Εσχύλος. Αυτός κι αν είναι υπερεκτιμημένος. Εδώ. Γιατί? Τι γίνεται? Γίναν δύο. Αχ, κυρία Κέτη, και όταν σας πρωτοσυνάντησα σας συμπάθησα, αλλά τώρα αισθάνομαι ότι βρήκα το άλλο μου μισό. Κι εγώ. Θα με ψηφίσετε, έτσι δεν είναι? Δεν το συζητώ. Και Τούλα, είσαι καλά? Μια χαρά. Α, γιατί με πήρε Σούλα τηλέφωνο και μου είπε ότι δεν είσαι πολύ καλά. Μια χαρά είμαι. Κυρία Μπέκου, κανόνισα με τον κύριο Πέτρο να κάνει η κυρία Κέτη guest. Πού? Στη σειρά. Πότε? Σήμερα θα κάνει την τρίτη απαγωγέα. Αυτή που πιάνει μετά η αστυνομία. Μια σκηνή είναι μόνο, θα τα καταφέρει. Και περισσότερες αν εγώ δεν έχω πρόβλημα. Α, να τη δόψω τότε. Καλά, είσαι τρελή. Έτσι όπως μας βλέπετε εδώ μέσα σε μένα, το ρωτάτε αυτό. Πάμε να σας γνωρίσω στο Τάμι, όχι, δεν πρέπει. Κέτη. Άντε, να πάρει χάζι τις εκλογές να γλιτώσουμε από εδώ μέσα. Θα σε σκοτώσω, πύραρχε Βερόνικα Δεσίλα. Από αύριο σε τούτη την καρέκλα που σε λίγο θα ποτιστεί με το αίμα το δικό σου και του Μούλικου, θα κάθομαι εγώ. Στοπ! Τι έγινε? Όχι με τόσο στόμφοβία μου, πιο ρεαλιστικά δεν μπορείς. Με δουλεύεις? Πες μου, με δουλεύεις? Με δουλεύεις? Έχω παγάγει τον εαυτό μου. Σημαδεύω μια άδεια καρέκλα που είναι και δεμένη. Έχω κάνει συμμορία με τον Γκούφι και την Κλάραμπελ. Και εσύ μου λες το πιο ρεαλιστικό? Ακόμα και τώρα δεν μπορώ να πιστέψω πως ξεφύγαμε από τα χέρια των απαγωγέων. Πραγματικά. Και εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω. Είναι πράγματι απίστευτο. Τι έγινε? Μάλλον κάποια διακοπή. Και εσύ γιατί είσαι μες στο φως και εγώ μες στο σκοτάδι? Θα είναι τοπική φαίνεται. Μήπως είναι κάποιος συμβολισμός του ρόλου? Φώτα παρακαλώ, η κυρία Μπέκου δεν φωτίζεται. Καστήλα μου! Καλέ! Στραβώθηκα! Είστε με τα καλά σας? Πάρεστε τώρα! Τι γίνεται? 4, 3, 2, 1, πάμε. Υποψιάζομαι ότι αυτό το τηλεφώνημα είναι δουλειά του παρανοϊκού εμπριστή. Αλλά πώς να το αποδείξω? Βαδίζω τελείως τα τυφλά. Παναγιά μου, εσύ που είσαι μάνα και αγαπάς όλες τις μάνες του κόσμου, ρίξε μου ένα σημάδι για να καταλάβω ότι είμαι στο σωστό το δρόμο. Ρίξε μου ένα σημάδι. Στοπ! Η Παναγιά το έριξε αυτό? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Δηλαδή δεν ήταν σκηνοθετικό? Όχι. Άμα δεν ήταν σκηνοθετικό, αυτό πάρω λίγο να με στείλει στον άλλο κόσμο. Και δεν φοράω και το κράνος μου σήμερα. Εσύ φαγώθηκες να μην φοράς κράνος. Αυτό τώρα σε πείραξε. Από όλα όσα συμβαίνουν σήμερα εδώ, το κράνος σε πείραξε. Το κράνος! Λοιπόν, αυτός και κλείδωσε. Κλείδωσε. Τι ήταν αυτό? Την έπιασε. Ποια? Η ενδυματολόγος στη Δελιδά. Αυτή που κάνει τη Δελιδά. Αυτή που έκανε τη Δελιδά. Βοήθεια! Τάμι! Το πυροσβεστήρα, ποια είναι αυτή? Είναι από το περιοδικό ημέρα. Ήρθα να κάνω ένα ρεπορτάζ για τα γυρίσματα της σειράς. Και αν έχετε χρόνο να μου δώσετε και μια συνέντευξη. Όχι, βεβαίως. Να σας δώσω μια συνέντευξη, γιατί μπορεί να είναι και τελευταία. Από το περιοδικό ημέρα, είπατε. Βρήκε την ημέρα. Τάμι Τσανάκα, υποψήφια βουλευτής δεύτερων Αθηνών. Β είναι. Χάρηκα. Πείτε μου λοιπόν, κυρία Μπέκου, επειδή βλέπω μια περίεργη κινητικότητα σήμερα, πώς είναι τα πράγματα εδώ στην Πυρκαγιά? Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Είμαστε μια χαρούμενη παρέα
και αυτό βγαίνει στον κόσμο. Ναι. Ναι, και όλα λειτουργούν άψογα σαν μια καλοκουρδισμένη ορχήστρα. Τι ήταν αυτό? Τα όργανα άρχισαν.